Ο λόγος για τον οποίο θέλω να κοινοποιήσω κάποιες σκέψεις συνάγεται από την εμπειρία την οποία έχω συγκεντρώσει τα τελευταία 20 χρόνια ασκώντας την παιδαγωγική της αντίληψης σε όλες τις διαστάσεις, εμπειρία η οποία με έχει οδηγήσει σε ένα συμπέρασμα γενικό καταρχήν. Το γενικό συμπέρασμα είναι ότι και από τις παρατηρήσεις είναι ότι στην προσπάθειά μας πολλές φορές τη δεδηλωμένη προσπάθεια να βοηθήσουμε τον άλλον ή να του δώσουμε κατεύθυνση ή να του δώσουμε λύσεις ενδεχόμενα ή προτάσεις λύσεις για τα προβλήματά του, ξεκινάμε και απαριθμούμε προτάσεις, σκέψεις, λύσεις, αλλά ελάχιστες φορές έως καθόλου δεν αναρωτιόμαστε εάν αυτός στον οποίο απευθυνόμαστε έχει τη δυνατότητα, τη διάθεση ή την ικανότητα την νοητική να κατανοήσει το μήνυμα το οποίο του στέλνουμε. Πόσο μάλλον εάν έχει κάποιες σταθερές ιδέες ή ισχυρές ιδέες όπως συνήθως λένε, να μπορέσει να αποδεχθεί ή έστω να ακούσει αυτά τα οποία θα του πούμε. Αυτή η κατάσταση συνεχώς με έκανε να επαναπροσδιορίζω τον τρόπο με τον οποίο θα απευθύνουμε στους ανθρώπους. Διότι ναι μεν ο καθένας έρχεται και εκφράζει το αίτημά του, όποιο και αν είναι αυτό, άμεσα ή έμεσα. Αυτό όμως δεν δίνει και δεν προσδιορίζει και τον τρόπο που θα κατανοήσει την απάντηση η οποία θα του δώσω ή η πρόταση η οποία θα του κάνω. Γι' αυτό και έχω καταλήξει ότι η πρώτη δουλειά την οποία πρέπει να κάνουμε είναι να προετοιμάσουμε και να δώσουμε την δυνατότητα στον άνθρωπο ο οποίος έρχεται και εκφράζει ένα αίτημα να έχει την δυνατότητα να κατανοήσει αυτό το οποίο του λέμε. Δηλαδή, θα πρέπει σταδιακά να δημιουργήσουμε τέτοια παιδαγωγικά εργαλεία ούτως ώστε η αντίληψή του να του επιτρέπει να κατανοήσει πρώτα απ' όλα την κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Γιατί το να προσπαθείς να του κάνεις καλό ενώ ο ίδιος δεν είναι σε θέση να κατανοήσει, δεν μπορεί να κατανοήσει, απορρίπτει να κατανοήσει αυτό το οποίο θα του πούμε, μάλλον καταλήγει σε μία σκέψη, σε μία σχέση καλύτερα δύο ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται σε παράλληλους κόσμους και δεν συναντώνται ποτέ. Άρα, πριν από οποιαδήποτε πρόταση, οποιασδήποτε μορφής και αν είναι αυτή, αν είσαι ψυχολόγος, αν είσαι ψυχαναλυτής, αν είσαι θεραπευτής, αν είσαι γιατρός αν θέλεις, αν είσαι ένας καλός φίλος, προτού προσπαθήσεις να μεταδώσεις την ιδέα, πρέπει να κατανοήσεις εάν αυτός ο οποίος βρίσκεται απέναντί σου
εάν αυτός στον οποίο απευθύνεσαι είναι παρόν και κατανοεί τον εαυτό του και είναι παρόν και να κατανοήσει εσένα. Έτσι, αυτό είναι το συμπέρασμα, το ότι πρώτα απ' όλα θα πρέπει να προετοιμάσω τον άνθρωπο έτσι ώστε να μπορεί να κατανοεί αυτό το οποίο του συμβαίνει και αυτό το οποίο συμβαίνει γύρω του, όχι κάνοντας ψυχανάλυση, όχι ερμηνεύοντας εμπειρίες τις οποίες έχει, αλλά διορθώνοντας, αν θέλετε, εμπλουτίζοντας τα αντιληπτικά του εργαλεία. Κανένα περιεχόμενο, διαδικασία, καθάρισμα, ρύθμιση των αντιληπτικών εργαλείων. Και μετά είναι έτοιμος, αν θέλετε, ή προετοιμασμένος, αν θέλετε, για να ακούσει και να δει πόσο αυτό το οποίο του προτείνεται ταιριάζει με τον εαυτό του. Και έτσι με αυτό θα ασχοληθούμε σιγά σιγά. Είναι η εμπειρία, η συσσωρευμένη, η οποία έχει μετατραπεί πια σε επιστήμη υπό τον καθηγητή μου Ντανί Μπουά, στο κέντρο το οποίο λειτουργεί στην Πορτογαλία. Είναι ένα κέντρο έρευνας και μελέτης πάνω στην ψυχοπαιδαγωγική αντίληψη. Ευχαριστώ. Τα ξαναλέμε.